Κατάλαβα, υπάρχουν πιτσαρίες για. Πεινάμε, παίρνουμε τηλέφωνο, έρχεται πιτσαρία. Γιατί να μην υπάρχει και για στήλους. Ένα σκύλος. Για στήλους. Πολύ σωστά σκέφτεσαι. Είσαι βράδερφε ένα σκύλος. Και περνάς στον δρόμο και πεινάς. Θες να φας. Πώς υπάρχει μικρογεύματα, αζόρ μικρογεύματα. Αζόρ καλή είναι αυτή. Κάτσε να πάρω. Να σου πω. Τι έχουμε, Σάουμαν, Yep. Ναι. Μ' ακούτε? Ναι. Σάουμαν. Ναι. Και ο κύριος Λεωτσάκος. Ναι. Μια παραγγελία θέλω να κάνω. Ναι, για πες ποιος είσαι. Σημειοφορίδης Αζόρ λέγομαι, μ' ακούτε? Σημειοφορίδης. Σημειοφορίδης, ναι. Από πού παίρνεις? Από την Αθήνα. Τι έχετε, πετσόπ? Ορίστε? Πετσόπ μαγαζί έχετε? Ναι. Δεν πρέπει να με ξέρετε, έχω κάνει καμιά παραγγελία. Όχι, δεν είναι πρώτη φορά γι' αυτό. Όχι, δεν έχω pet shop, βασικά δουλεύω σε pet shop. Και τι ήθελες? Βασικά θα ήθελα 10 κονσέρβες. Τι 10 κονσέρβες? Πεντικρή πάλι. Πεντικρή. Όχι, δεν έχουμε, εμείς έχουμε δικές μας, δεν πουλάμε. Για σκύλους έχετε? Ναι, για σκύλους, αλλά αυτό μόνο το μαγαζί, εσείς εδώ πότε, πού είσαι, από πού παίρνετε? Από Ηλίσια. Όχι, πρέπει να μιλήσετε με κανένα από εμάς. Ορίστε? Έχετε μιλήσει με κανένα από εμάς? Όχι. Τιμές βασικά ψάχνω. Κοιτάξτε, τι να σου πω, εμείς έχουμε αντιπροσωπεία, φέρνουμε δικά μας και έχουμε και ένα pet shop που μαγαζί που έρχονται και ψωνίζουν. Ωραία, φέρτε μου 5 δικά σας και μια πορτοκαλάδα μπλε. Τι να κάνει μια πορτοκαλάδα? Ευχαριστώ, μην αργήσει. Ευχαριστώ.